Βρισκόμαστε στην Καρδίτσα, στο κέντρο της Θεσσαλίας. Πρόκειται για την περιοχή που έχει την μεγαλύτερη παραγωγή βάμβακος στην χώρα μας. Άλλωστε εδώ βρίσκονται τα περισσότερα οικοκυστήρια που λειτουργούν στην Ελλάδα, καθώς επίσης και το Εθνικό Κέντρο Ταξινόμησης Βάμβακος. Ο οργανισμός μας, ο ΤΟΕΒ Ταυροπού Καρδίτσας, πρόκειται για ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, το οποίο έχει ως αντικείμενο την έγκυο βελτίωση των αγροκτημάτων των μελών του. Στην ουσία, το κύριο αντικείμενό του είναι η άρδευση, το να φέρνει δηλαδή το νερό στο χωράφι του παραγωγού. Εξυπηρετεί περίπου 115.000 στρέμματα, 19 αγροκτήματα. Πρόκειται για ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, το οποίο δεν επιβαρύνει τον κρατικό προϋπολογισμό, παρά συντηρείται αποκλειστικά από τις εισφορές των μελών του. Τα τελευταία χρόνια εδώ στον ΤΟΕΒ Ταυροπού έχει γίνει μια προσπάθεια εξυγχρονισμού και έχουμε καταφέρει με τη χρήση σύγχρονων τεχνολογιών πληροφορικής να έχουμε εξελίξει πάρα πολύ τις υπηρεσίες μας, τόσο ώστε να είμαστε ανταποδοτικοί στις υπηρεσίες που προσφέρουμε στα μέλη μας. Αυτό ήταν κάτι που απέδωσε, καθώς αυξήθηκαν οι αρδευόμενες εκτάσεις στον οργανισμό. Ήρθαμε αντιμέτωποι τον Σεπτέμβριο του 2020, καθώς και τον Σεπτέμβριο του 2023, με τα πολύ έντονα πλημμυρικά φαινόμενα του Ιαννού και του Ντάνιελ που είναι γνωστά στην Ελλάδα. Αυτό κατέστρεψε το δίκτυό μας σε ένα ποσοστό πάνω από 50% και μετά από την αναλυτική καταγραφή των ζημιών ακολουθήθηκε αφενός η προσωρινή λύση της αποκατάστασης ώστε να είναι δυνατή η άρδευση στα χρόνια που διανύουμε και από την άλλη προωθήθηκε και το σενάριο της κατασκευής ενός σύγχρονου υπόγειου κλειστού δικτύου, καθώς μιλάμε για ένα δίκτυο το οποίο έχει ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο ζωής του και ήταν ένα σχέδιο το οποίο υποστηρίχθηκε από την κεντρική διοίκηση και βρισκόμαστε σήμερα στην πολύ ευχάριστη θέση να έχει προωθηθεί αυτό το σχέδιο και να έχει ανακηρυχθεί ο ανάδοχος. Αναμένουμε λοιπόν το επόμενο χρονικό διάστημα να αρχίσει η κατασκευή αυτού του δικτύου. Μάλιστα είναι πολύ σημαντικό το ότι δεν θα επιβαρυνθεί καθόλου ο παραγωγός κατά την κατασκευή του. Σε όλη αυτή την κουλτούρα που διαμορφώθηκε τα τελευταία 8 χρόνια, στο δίκτυό μας και στον τρόπο λειτουργίας του οργανισμού με τη χρήση τεχνολογιών σύγχρονων, ούτως ώστε να είναι πιο ανταποδοτική η άρδευση. Έχουμε και την συνεργασία μας και τη συμμετοχή μας στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, καθώς ο οργανισμός μέσω παροχής δεδομένων σε διάφορα σημεία του δικτύου θα προσπαθήσει να αποκομίσει τα ωφέλη από την εφαρμογή προτινόμενων λύσεων μέσω του προγράμματος, οι οποίες θεωρούμε ότι στο μέλλον θα παγιωθούν και θα δώσουν τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα.